Βάρα Γιωρίκα, βάρα. Ματσιάνι. Εντάξει εδώ, παιδιά. Πιάνουμε. Ένα πανέμορφο σταφόδι. Αυτή τη στιγμή γίνεται η... Αποκάλυψη. Ναι, για να μας πει που είναι και τα άλλα βασικά. Αλλά δεν μιλάει. Το παίζει τσαμπουκάς. Το παίζει τσαμπουκάς. Έτσι γίνεται η αιχμαλωσία, παιδιά, όπως βλέπετε. Θα ομολογήσει. Αργά ή γρήγορα θα υποκύψει. Γιώργο, όχι τσιγάρα πλέον. Μίλα ρε. Βγήκαν τα. Ω, τι είναι αυτό? Αυτά είναι αυτά που τρώει. Τι τρώει ρε? Η θάλασσα είναι λαδάκι. Δείξε και τον εαυτό. Ποιος το πιάσε. Δείξε και ποιος το πιάσε. Вот так бешеный мужик. Рыбаки ловят осьминогов. Здесь. Что значит бешеные рыбаки? Здесь, да? Да, Γιώργο. Εργαλείο, Καλό ήταν σήμερα. Και εσύ δεν ήθελες να πάμε. Να κάνεις το τσαμπουκά. Τι γίνεται? Όλα αυτά χρειάζονται για να πάτε για ψαροντούφεκο. Και βασικά θέλει και ψαροντούφεκα. Χωρίς αυτά. Ναι. Σταματάω, Γιώργο.